πάντοτε παριό, είτε κοιτώ al mundo, corazón gano te dio, para amar segundo, corazón gano te dio, para amar segundo. Δεν μας ακούω που σου φωνάζουμε. Όχι, είχα παρεξηγήσει διαβάζοντας αυτό εδώ. Τι είναι αυτό εδώ? Αυτό είναι μια απλή πλάκα. Δεν είναι μια απλή πλάκα. Εδώ πέρα είναι το μνημείο των Εβραίων μαρτύρων. Ποιο? Στη Ρόδο την περίοδο του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου κατοικούσαν Εβραίοι. Και εδώ πέρα είναι η περιοχή που ζούσαν. Μάλιστα και λίγο πιο κάτω έχει και μια συναγωγή. Είναι στον δρόμο. Θέλετε να σταματήσουμε να το δούμε? Ναι, πάμε. Εγώ δεν έχω κανένα θέμα. Είναι μία από τις 5 που υπήρχαν πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στη Ρώμη. Η πιο παλιά στην Ελλάδα και ίσως από τις πιο παλιές στην Ευρώπη. Η συγκεκριμένη ποτέ ιδρύθηκε? 1577. Υπήρχαν 5 συναγωγές. Δηλαδή κάποτε το 1/3 του πληθυσμού ήταν Εβραίοι στα νησιά. Από το Auschwitz, πόσοι Εβραίοι επέστρεψαν πίσω στη Ρώμη? Περίπου 2 ή 3 άτομα. Στις 20 Ιουλίου 1944, σχεδόν όλοι οι Εβραίοι της Ρόδου συλλαμβάνονται και κρατούνται σε αυτοσχέδιο στρατόπεδο συγκέντρωσης. Οι Γερμανοί, με απίστευτη βαρβαρότητα, τους απογυμνώνουν από ό,τι πολύτιμο έχουν. Αναχωρούν το μεσημέρι της Κυριακής 23 Ιουλίου. Ξεκινάει μια ατελείωτη ουρά Εβραίων. Σέρνουν τα λιγοστά προσωπικά τους αντικείμενα. Άλλοι τα κουβαλούσαν στην πλάτη τους. Μερικοί δεν περπατούν αρκετά γρήγορα και χτυπιούνται άγρια από τους φρουρούς. Το ταξίδι από τη Ρόδο προς το λιμάνι του Πειραιά ήταν φρικτό. Αρκετοί δεν αντέχουν στην ασφυκτική ζέστη και στα αμπάρια πεθαίνουν και ρίχνονται στη θάλασσα. Φτάνουν στον Πειραιά στις 31 Ιουλίου 1944 και μεταφέρονται στο Χαϊδάρι, όπου υπέστησαν βαναυσότητα και εξευτελισμούς. Εκεί άλλοι 10 πεθαίνουν. Στις 3 Αυγούστου ξεκινάει το τρένο του θανάτου για την Πολωνία. Περίπου 100 άτομα πεθαίνουν κατά τη διάρκεια του ταξιδιού και τα πτώματά τους ρίχνονται στα χωράφια. Φτάνουν στο Auschwitz στις 16 Αυγούστου 1944. Εσείς που ησυχίζετε στο ζεστό σας σπίτι και το βράδυ γινώντας θα βρείτε φαγητό και πρόσωπα φίλων, σκεφτείτε αν αυτό είναι ο άντρας, αυτός που δουλεύει στη λάσπη, που δεν ησυχάζει ποτέ, που παλεύει για λίγο ψωμί, που πεθαίνει για ένα ναι ή ένα όχι. Σκεφτείτε αν αυτό είναι η γυναίκα, αυτή που έχασε το όνομά της, τα μαλλιά της, τη δύναμη να θυμάται. Κρύο το στήθος, άδεια τα μάτια, σαν βάτραχο στο χειμώνα. Σκεφτείτε ότι έχει συμβεί. Τις λέξεις αυτές σας ορίζω. Γράψτε το στην καρδιά σας, στο σπίτι, στον δρόμο. Πριν κοιμηθείτε, όταν ξυπνάτε, επαναλάβετε τι στα παιδιά σας. Ή το σπίτι σας να ερημώσει, η αρρώστια να σας καταβάλει, οι γη σας να σας απαρνηθούν. Και ο τελευταίος επιζών ποιος είναι? Είναι ακόμα ζωντανός, είναι ο Σαμουήλ Μοντιάνο. Αυτή τη στιγμή δεν βρίσκεις την απάντηση. Και αυτό είναι κάτι που δεν μπορείτε να το καταλάβετε ποτέ, δεν θα το καταλάβετε ποτέ. Αυτά που ήταν τα μάτια μου. Εγώ δεν ήμουν ένα άντρα, εγώ ήμουν ένα παιδί. Αυτά που ήταν, δεν υπάρχει ένα σφουγγάρι που μπορεί να σβήσεις όλα αυτά. Αυτά μένουν. Αυτά μένουν. Το πόνο του πατέρα μου, το πόνο της αδερφή μου, το πόνο που σκοτώνανε. Εκείνοι δεν σκοτώνανε μόνο Εβραίους, σκοτώνανε όλους. Όλοι αυτοί που ήταν εναντίον την πολιτική τους, ομοσεξουέλ, αντικαπάτι, πολίτικοι, Ρωμ, όλοι αυτοί τους είδαν να τους σκοτώσουν. Αυτοί δεν έχουν την οβιλία τους. Ο Σαμουήλ Μοντιάνο βγήκε έξω, ζωντανός. Πρέπει να μιλήσει και αυτούς. 5 εκατομμύρια, 6 εκατομμύρια Εβραίοι και 5 εκατομμύρια. Και αυτοί ήταν άνθρωποι του Θεού. Το ολοκαύτωμα μας κάνει να οραματιστούμε έναν κόσμο όπου οι φλόγες μίσους σβήνουν, όπου το φάντασμα του ρατσισμού δεν βρίσκει καταφύγιο, όπου οι ουλές του παρελθόντος
μαρτυρούν ένα μέλλον που φωτίζεται από τη συμπόνια, την κατανόηση και τον ακλόνητο σεβασμό στην ιερότητα κάθε ανθρώπινης ζωής, ανεξαρτήτως φυλής, θρησκείας ή δόγματος.